Λοιπόν, πάμε τώρα και σε ένα θέμα το οποίο μας φέρνεις. Έχεις κάνει ένα ακόμα εξαιρετικό ρεπορτάζ. Αυτή τη φορά βρέθηκε στο Μουσείο Ιατρικής εδώ στο Ηράκλειο. Πολύ σωστά. Ένα μουσείο το οποίο αποτελεί ένα θησαυρό, όπως προείπες και εσύ στην έναρξη της εκπομπής, ένα θησαυρό που λίγοι γνωρίζουν τελικά. Mm. Πολλοί δεν έχουν αντιληφθεί ακόμα ότι έχουμε ένα τόσο πλούσιο εντός και εκτός εισαγωγικών μουσείο στην Πανεπιστημιούπολη, στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, στην πτέρυγα της Ιατρικής Σχολής. Εκεί υπάρχουν, θα πρέπει να σου πω, τρία άτομα στυλοβάτες αυτής της προσπάθειας που προσπαθούν όλα αυτά τα χρόνια και με τη βοήθεια δωρητών και εθελοντών να εμπλουτίσουν αυτό το μουσείο έτσι ώστε να μας δώσουν εμάς την εικόνα από το παρελθόν και τι γινόταν με τις επιστήμες υγείας στις αρχές του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα. Δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τα άτομα τα οποία ακολουθούν τις επιστήμες υγείας όπως οι φοιτητές για παράδειγμα ή το ιατρικό νοσηλευτικό προσωπικό, αφορά όλους μας. Γιατί σωστά. Βλέπουμε αντικείμενα τα οποία έρχονται από το παρελθόν, αντικείμενα γεμάτα ιστορία. Πολύ σωστά. Και είναι, θα πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί επίσης το γνωρίζουν πολλοί, είναι αυτό το μουσείο που θα δούμε σε λίγο, το εντυπωσιακό μουσείο που βρίσκεται στο Ηράκλειο, ανοιχτό για όλο το κοινό, για μαθητές, για μεμονωμένα άτομα τα οποία θέλουν να το επισκεφθούν. Και δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος. Πολύ σωστά. Και τώρα θα δούμε τι χάνουμε όσοι δεν το είχαμε επισκεφθεί μέχρι σήμερα. Εγώ κέρδισα πολλά πάντως. Λοιπόν, για πάμε να δούμε αυτό το ρεπορτάζ το οποίο έχει ετοιμάσει ο Λευτήρης Κουμαντάκης. Πρόκειται για το μοναδικό στο είδος του στην Κρήτη, ενώ πολλά από τα ιστορικά εκθέματά του ανεβάζουν το βαθμό της αξίας του ως ένα από τα σημαντικότερα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ο λόγος για το Μουσείο Ιατρικής στο Ηράκλειο. Σχετικά πρόσφατα εγκαταστάθηκε στον ιδιαίτερο χώρο που παραχωρήθηκε από την Ιατρική Σχολή στο χώρο του Πανεπιστημίου Κρήτης για τη μόνιμη έκθεση, τις συλλογές αλλά και για τις περιοδικές εκθέσεις που πραγματοποιούνται περιστασιακά. Είναι ένα μουσείο για τη νέα γενιά και για τους κριτικούς αλλά και για τους ξένους μας. Γι' αυτό το λόγο είναι ένα διπλό μουσείο στα ελληνικά και στα αγγλικά. Οι ταμπελίτσες του και οι περιγραφές. Και πραγματικά θέλουμε πέρα από το τοπικό, το κριτικό, το να προβάλλουμε την γενική ιδέα της ιατρικής, γενικά της θεραπείας, που είναι μια γενική ιδέα για όλους τους ανθρώπους. Σε αυτό το μουσείο ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να δει εκατοντάδες αντικείμενα, ανάμεσά τους ιστορικά και ιατρικά βιβλία, ιατρικά και χειρουργικά εργαλεία, παλαιά ιατρικά μηχανήματα, φαρμακευτικά είδη ιστορικής σημασίας, καθώς και πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Ενώ σε περίοπτη θέση εκθέτονται και διαφόρων ειδών φιαλίδια με ιστορική σημασία φαρμακευτικά σκευάσματα του προηγούμενου αιώνα. Τι βλέπουμε εδώ μπροστά μας, φωτογραφίες από το παρελθόν? Ακριβώς. Εδώ έχουμε μερικές φωτογραφίες από το Πανάνιο Νοσοκομείο, που ήταν και το πρώτο νοσοκομείο που λειτουργήσε στο Ηράκλειο, αρχές του 20ου αιώνα. Κάτω ακριβώς έχουμε μία προθήκη όπου παρατηρούμε ότι έχουμε ράματα, γάζες και γενικά υλικό που χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Εδώ τώρα μάλλον για αυτό το μηχάνημα, η κυρία Καμπουρέλη, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Εδώ έχουμε ένα πολύ παλιό μηχάνημα, είναι μία συσκευή ηλεκτροσόκ, η οποία χρησιμοποιούνταν στα τέλη του 19ου αιώνα, σύμφωνα με τις μαρτυρίες που έχουμε, από ένα παθολόγο γιατρό, και αυτό έχει τη σημασία του. Να πούμε ότι λειτουργούσε με μπαταρίες από θιάφη και βεβαίως, όπως όλες τις συσκευές ηλεκτροσόκ, χρησιμοποιούνταν συνήθως για ψυχιατρικές ασθένειες. Βλέπουμε, νομίζω, ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούσαν οι γιατροί της εποχής. Μιλάμε για μια τσάντα. Χρονολογείται γύρω στο τέλος του 19ου αιώνα. Είναι η τσάντα του έφυπου γιατρού, όπως την ονομάζουμε. Τότε δεν υπήρχε οργανωμένο νοσοκομείο, έτσι ο γιατρός έπαιρνε το άλογο, έπαιρνε λοιπόν την τσάντα και πήγαινε στα γύρω χωριά με σκοπό ακριβώς να βοηθήσει τους συγχωριανούς του. Η τσάντα μας δίνει ένα σετ μικροχειρουργικής κυρίως και υπάρχει και μία πιθανότητα, η συγκεκριμένη αυτή σύριγγα μπορεί να χρησιμοποιούνταν και για ζώα. Δηλαδή ο γιατρός όταν υπήρχε ανάγκη μπορεί να εξυπηρετούσε και εκτελώντας χρέη εκτινιάτρου.
Εδώ έχουμε μία μάσκα ακτινολόγου. Ο γιατρός τοποθετούσε το κεφάλι του εδώ και εδώ κοιτούσε το σώμα. Είχε να πούμε κάποιο είδους ακτινοβολία ακριβώς, μέσα. Ακριβώς. Εδώ υπήρχε μηχάνημα το οποίο λειτουργούσε ως ακτινοσκόπιο και μπορούσε να δει ακριβώς όπως βλέπουμε μέσα από τις ακτινογραφίες. Εδώ έχουμε ένα ακτινολογικό μηχάνημα και αυτό χρονολογείται γύρω στο 1930. Προέρχεται από ιατρείο, βρίσκονταν στην Νεάπολη και όπως βλέπουμε μοιάζει λίγο και με τα σημερινά, όχι τόσο στην κονσόλα του βέβαια. Η ιδέα της δημιουργίας του μουσείου ανάγεται στο 1996, όταν και υποστηρίχθηκε θερμά από τις οικογένειες των υγειονομικών αλλά και των εθελοντών που συνένωσαν τις δυνάμεις τους για την υλοποίηση του οράματος. Δεν θα παραλείπουν ποτέ να μιλάμε για τον Ιωάννη Τσαμπαρλάκη, τον καθηγητή οφθαλμολογίας της Ιατρικής Σχολής, και τον Μανώλη Δετοράκη, δύο ευπατρίδες, που αυτό που έκαναν πραγματικά είναι με έμπνευση και όραμα να μας μεταφέρουν την ιδέα και την αγάπη για τον πολιτισμό και για τις επιστήμες υγείας. Το όραμα αυτό ενστερνιστήκαμε μια ομάδα και εργαζομένων της Ιατρικής Σχολής, αλλά και από την ευρύτερη κοινότητα. Χάρη σε αυτούς που εμείς τους λέμε δωρητές, γιατί έχουν δωρήσει αντικείμενα, έχουμε μια εξαιρετική, πλούσια, πλήρη ή σχεδόν πλήρη συλλογή αντικειμένων που έχουν σχέση με την ιατρική, είτε είναι εργαλεία, είτε είναι έγγραφα, πτυχία, φωτογραφίες, οτιδήποτε άλλο υλικό τεκμηρίωσης που κάνει το μουσείο αυτό να βασίζεται σε μια πλούσια και πολύ σημαντική συλλογή. Ο εκθεσιακός χώρος αναπτύσσεται σε κάποιες θεματικές ενότητες. Από το βότανο στο φάρμακο, είναι η εξέλιξη της φαρμακογνωσίας από την αρχαιότητα έως στις μέρες μας. Είναι τα αρχαία εργαλεία και η εξέλιξή τους μέχρι τα σύγχρονα εργαλεία. Κάποια μηχανήματα που καταρχήν εντάσσονται σε ειδικότητες, δηλαδή ακτινολογία, οφθαλμολογία, οριλά, λίγο παιδιατρική, γυναικολογία. Στόχος και όραμα της προσπάθειας αυτής είναι, όπως μας εξήγησε και ο διευθυντής του μουσείου, η ανακούφιση των ανθρώπων αλλά και η πρόληψη απέναντι σε ασθένειες. Το όραμά μας επεκτείνεται γενικότερα στην ανακούφιση του ανθρώπου από τις αρρώστιες, από τα προβλήματα πιο γενικά να πούμε, στην πρόληψη του ανθρώπου που έχουν σχέση, πρόληψη που έχει να κάνει με συνήθειες. Αξίζει πάντως να σημειωθεί πως οι επισκέπτες έχουν τη δυνατότητα να γνωρίσουν την ιστορία της ιατρικής καθημερινά, πάντα σε συνεννόηση πρώτα με τους ηθήνοντες του χώρου, ενώ κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι η δυνατότητα που παρέχεται για συμμετοχή του κοινού στις εκδηλώσεις και στις διαλέξεις που διοργανώνονται με επίκεντρο την ιστορικότητα των αντικειμένων και των επιστημών υγείας.